σας είναι βάρος. Αξιοποιήστε την πληροφορία του οργανισμού σας με συνεργάτη σας την αρχαιοθήκη. Στην αρχαιοθήκη διαχειριζόμαστε το έγγραφο σε κάθε του μορφή, είτε αυτό είναι φυσικό είτε ηλεκτρονικό, με στόχο να βοηθήσουμε τους πελάτες μας, συνεργάτες μας, να δουλεύουν paperless. Αποθηκεύουμε και φυλάσσουμε αρχεία με απόλυτη ασφάλεια. Αναλαμβάνουμε την ψηφιοποίηση κάθε τύπου εγγράφου. Συγκεντρώνουμε και οργανώνουμε όλη τη διαθέσιμη πληροφορία ηλεκτρονικά. Η τεχνολογία μας ενώνει το φυσικό και το ψηφιακό σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Διαχειριστείτε τα έγγραφά σας πιο εύκολα, πιο γρήγορα, πιο αποτελεσματικά με συνεργάτη σας την αρχαιοθήκη.